Οι διακοπές έχουν επίσημα ξεκινήσει όταν βρίσκεσαι στο αεροδρόμιο πιο συχνά και από αυτούς που εργάζονται εκεί. Το γενεθλιακό vlog ξεκινάει με εμάς να παίζουμε Uno Flip. Όποιος δεν το ξέρει, δεν χρειάζεται για να το μάθει. Το επόμενο πλάνο βρίσκεται στον προορισμό μας, τη Μαγιόρκα. Οι άντρες της παρέας πήραν τα κλειδιά του αυτοκινήτου που νοικιάσαμε και κάπως έτσι η περιπέτεια ξεκινά με τον Παντελή ως οδηγό Σουμάχερ. Outfit of the day και με ένα μαγικό τρόπο καταλήξαμε να είμαστε εντυμένοι μάτσι-μάτσι. Και πάμε στο κυρίως θέμα αυτού του vlog, την υπέροχη μακαρονάδα με θαλασσινά που έφαγα σε Ιταλικό. Άκρως απαραίτητα είναι τα snacks που πήραμε από το πιο φθηνό σούπερ μάρκετ που υπάρχει. Τρώγατε και εσείς αυτό το γιαουρτάκι όταν ήσασταν μικροί ή είμαι η μόνη? Το πιο ωραίο πράγμα αυτό το ξενοδοχείο είναι η πισίνα. Λίγα λεπτά αργότερα όμως η χαρά κάπως έφυγε καθώς μας ενημέρωσαν πως έκλεισε. Πήραμε τα μπαγαλάκια μας και μετακομίσαμε γρήγορα στο μπαλκόνι. Ναι, θυμάστε τι έλεγα για αυτό το παιχνίδι? Τα παίρνω όλα πίσω καθώς κέρδισα. Γρήγορα, πριν κοιμηθούμε, πάμε και βλένουμε τα δοντάκια μας. Η πιο σημαντική συμβουλή που έχω να σας δώσω είναι πως πάντα καθαρίζουμε το πρόσωπό μας, ειδικότερα όταν είμαστε στις διακοπές. Αυτή είναι η ενδυτική κρέμα ανοιχτός που χρησιμοποιώ εγώ. Εσείς τι χρησιμοποιείτε? Γράψτε μου στα σχόλια. Αυτό ήταν το night routine μου στις διακοπές και να έχετε μια υπέροχη μέρα. Θα τα πούμε αύριο από την Πάλμα της Μαγιόρκα.